Πώς κάνει αυτό? Quacks. Chicken. Τα έχει ονοματίσει όλα, παιδιά. Τα ζωάκια. Cow. Αλλά παιδιά, δεν υπάρχετε τώρα. Αυτό τι είναι? Αυτό το ξέρω. Πίκατσου. Τι είναι αυτό? Σκιουράκι. Ελεφάντα. Mouse. Τι είναι αυτό? Mouse. Bird. Ratty. Λίπα. Λίπηλε. Tiger, μπράβο. Θέλουμε κάτι άλλο. Έχεις κοκακόλα. Zero. Πάρουμε ένα κουτάκι Κανονικό. Ναι. Thank you. Ένα κουτάκι κόκα θα θέλαμε, κανονική. Κοκακόλα για να τα χωνέψω, για να τα φάω, για να μην λέει. έρθουν οι γήπες και μου πάρουν το σουβλάκι μου. Έκανε παραγγελία 2. Κοκακόλα. Κλάσικ. Όχι, δεν μ' αρέσει. Θέλουμε κλάσικ, βάλε 2. Δεν σκληρά. Παρακαλώ. Θες να πεταχτούν εκτογές να πάρουμε. Όχι παιδάκι, μουσικά αν πάτε. Ό,τι θες, ρε φίλε. Είναι κρίμα. Αν είναι 2 ευρώ διαφορά, ναι. Πόσο αλλιώς. σου? Πέψη. Ορίστε. 1,5 ευρώ τη μία. Αλήθεια. Ναι. Πάρε ξάδα, αγάπη μου, πάρε ξάδα. 1,5 έχει μεγάλο. Πάμε στο μετρολογιές. Εντάξει, πάμε. Τι θες? Ναι, καλέ. Με πεις μετά δεν πάμε. Η Βαντελή δεν πετάγεσαι από εκεί που ήρθατε. Δεν έχω πρόβλημα, αρκεί να μην... Δεν τον τρώω, βρε αγάπη μου. Είναι ο κάθε άνθρωπος με τα κολλήματά του. Τι εννοώ? Ότι ο Γιώργος μπορεί να σου καταλύσει. Τι να σου πω τώρα? Έτσι, 20 ευρώ για να. Θα πάρει κάτι, ρε παιδί μου, ναι. Αλλά δεν κάνει τέτοια. Το πιάνει Ξέρεις τι? το αυτό της αδικίας. Αυτό θα σου πω, γιατί αισθάνομαι, δεν έχεις την επιλογή. Αυτό. Ναι. Δεν με πείθεις, αλλά εντάξει. Το καταλαβαίνω. Πάμε στο πρόσωπο, πάμε Είναι στο μισό και μισό ένα ευρώ είναι. Ναι. Για τέτοιο, πώς λέγεται, στο... 3 ευρώ. στο νέο. Αυτό ναι, 2 ευρώ παίρνεις 1,5 λίτρο. Πάμε δυο μας στο Απλώς νέο. δεν είναι το ίδιο. 90 ευρώ. Δυο μας. Δεν είναι το κουτάκι. Γιατί δεν έχει, αισθάνεται πιο κορόιδο. Θες να πάμε μέχρι δίπλα ή όχι, γιατί για βόλτα θα πήγαινα. Όχι για τη διαφορά. Δεν ξέρω, θέλεις να ψηφίσεις, δεν έχω περίπτωση. Λοιπόν, άμα δεν έχεις όρεξη, βάλε 2 κοκακολίτες κλασικές. Φαντάσου. Οπότε σε καταλαβαίνω. Όχι ρε, καταρχήν πέψη δεν πίνουμε. Μην πάρεις πέψη. Κοκακόλα. Εσύ Γιώργο, κοίταξε με, τώρα σου πάει η καρδιά παραγγείλεις από αυτούς τους κλεφτές. Πάμε πάρω γάμα είναι. Αλήθεια τώρα, δεν κάνω πλάκα. Γιατί κάτι και τα παίρνει όλη την χρονιά, δεν γίνεται. Όχι, δεν θα τους ενισχύσουμε. Το σύστημα του κεφαλαιοποιητικού θα το σπάσουμε. Έτσι να παραγγείλουμε, να φάμε. Έχει βγάλει ήλιο, θα πάω να ψωνίσω εγώ. Αλήθεια, όχι, δεν τους το χαρίσουμε. 6 εκατοστάρια, 6 ευρώ. Πόσο, 6 ευρώ, τώρα θα τα πάω στο ταμείο. Πάω πάρω παιδάκι, πάω πάρω κίνητερ για το αγέστη. Αλήθεια τώρα. Δεν μπορώ, τρελαίνομαι. Προσύψου και τα μάτια σου, βλέπει τα δάχτυλά μου μες στα μάτια σου, περίμενε.
Είσαι στα γεράκια, είσαι στα γεράκια. Είσαι το λουκουμάκι μας. Ναι ρε παιδί, είναι μας λέει, ελάτε να πάρετε κοκακόλες. Άκουμε που σου λέω. Μιας και στενό τρομπόλο, να κάνει το τρομπόλο. Το έχεις γράψει μόνος σου το βίντεο, το έχεις γράψει μόνος σου με τα ζωάκια. Αυτό ξέρεις, αυτός το ξέρει. Τις έβαλα και τις βουλγάρικες κοκακόλες. Ωραία, τέλεια. Μαχαιριά στην καρδιά ήταν αυτή. Μαχαιριά στην καρδιά. Θα απαιτήσεις dessert. Θα απαιτήσεις dessert. Αλήθεια σου μιλάω. Έλεγα πριν τι πει, θα πει συγγνώμη. Όχι, είναι καλύτερη. Θα δούλευα στην Κοκακόλα, της είχαν κάνει πρόταση με τον άντρα της και οι δύο είχε μυγεί. Πήγε. Δεν πήγε. Λόγω της πολυεθνικής λέω ότι πάω. Όταν με τα έξω πηγαίνουν εκεί, δεν θυμάμαι γιατί. Ναι, νομίζω και ήθελα να τα Βουλγαρία γιατί κάτι είχαν πει ότι θα κάνουν εδώ, αλλά τελικά δεν τους βγήκε για εργοστάσιο Coca-Cola. Θα σας τον απαγάγω. Δεν γίνεται, κάτι θα γίνει, δεν γίνεται. Ο μπαμπάς τον δίνει. Ναι. Με το Χρήστο.